Τα τοπικά προβλήματα ποτέ δεν τα αφήνουμε στην... απλά δεν κερδίζουν το χώρο στη δημοσιότητα το οποίο τους αναλογεί. Mm-hmm. Για τα τοπικά προβλήματα πάντα ασχολούμαστε, πάντα δουλεύουμε. Κοιτάξτε, το βασικό χαρακτηριστικό αυτής της κυβέρνησης και όλων μας είναι η δουλειά, η συστηματική δουλειά και η αθόρυβη δουλειά. Δεν χρειάζεται να θεωρώ, τουλάχιστον εγώ, ίσως είναι και λάθος επικοινωνιακό, αλλά με την έννοια ότι ο κόσμος ζητάει ενημέρωση, αλλά νομίζω ότι αυτό που χρειάζεται είναι δουλειά και λύσεις. Mm-hmm. Δεν νομίζω ότι τόσο το επικοινωνιακό είναι το πρωτεύον, mm-hmm. πέρα από το, φυσικά την ενημέρωση που έχει ανάγκη ο κόσμος, αλλά οι λύσεις είναι το πρωτεύον. Mm-hmm. Τα τοπικά προβλήματα είναι πολλά και μεγάλα, θα έλεγα. Με πρώτο και βασικότερο τις καταστροφές που έγιναν από τις πρόσφατες καιρικές συνθήκες. Mm-hmm. Βέβαια περισσότερα θα έχουμε τη δυνατότητα και την ευκαιρία να τα πούμε αύριο. Mm-hmm. Οι πρόσφατες καταστροφές άφησαν πληγές στον νομό, άφησαν μεγάλες πληγές κυρίως στο αγροτικό δίκτυο και έγιναν σε μια χρονική συγκυρία η οποία είναι ακόμα στις αρχές του χειμώνα. Mm-hmm. Ούτε καν στις αρχές του χειμώνα, είναι στα μέσα του φθινοπόρου. Mm-hmm. Οπότε έχουμε δύο ζητούμενα. Το πρώτο είναι αποκατάσταση των πληγών και δεύτερον την προετοιμασία έτσι ώστε να μην έχουμε άλλα φαινόμενα μέσα στο χειμώνα τον επερχόμενο. Mm-hmm. Το δεύτερο τοπικό ζήτημα με το οποίο ασχολούμαστε αυτή την περίοδο είναι οι εξαγωγικές επιχειρήσεις και η πρωτογενή παραγωγή. Mm-hmm. Και εκεί γίνονται πράγματα τα οποία θα τα αναπτύξουμε αύριο, γίνονται σημαντικές κινήσεις. Το τρίτο έχει να κάνει με την υγεία στον νομό Λακωνίας, με τα ζητήματα των νοσοκομείων και της πρωτοβάθμια και δευτεροβάθμια φροντίδα υγείας. Ενώ τρέχουν παράλληλα και άλλα θέματα, αν θέλετε, όχι τόσο γενικού ενδιαφέροντος για όλο τον πληθυσμό, αλλά ειδικότερο για ομάδες πληθυσμού του νομού μας. Mm-hmm. Μάλιστα. Ωραία. Πάνω σε αυτούς τους άξονες, δηλαδή, θα μιλήσουμε και θα κινηθούμε. Να σας ρωτήσω για τα βιολογικά, έχουμε κάτι νεότερο από τον ΟΠΕΚΕΠΕ. Υπόθηκε ότι μέχρι τέλος Οκτωβρίου θα έχει λυθεί το θέμα. Ισχύει? Κοιτάξτε, να δείτε. Το θέμα έχει ήδη επιληθεί. Δεν έχει γίνει ακόμα η πληρωμή. Έχει mm-hmm. βρεθεί η φόρμουλα. Βασική μας προτεραιότητα, να ξεκαθαρίσουμε αυτό. Βασική μας προτεραιότητα είναι έτσι όπως βγήκε αυτή η προκήρυξη το 2011, η οποία ήταν προβληματική από την ημέρα που βγήκε και το γνωρίζω πολύ καλά γιατί ήμουν πρόεδρος στο Σύλλογο Γεωπόνων και είμαστε ο Σύλλογος Γεωπόνων, εκείνος ο οποίος αντιστάθηκε, αν θέλετε, και επισήμανε τα λάθη της προκήρυξης από την πρώτη στιγμή. Mm-hmm. Είχαμε στείλει 3 επιστολές στον ΟΠΕΚΕΠΕ και στο Υπουργείο τότε. Είχαμε κάνει 2 τουλάχιστον συναντήσεις σε επίπεδο Γενικού Γραμματέα του Υπουργείου. Είχαμε κάνει αρκετές συναντήσεις σε επίπεδο Προέδρου του ΟΠΕΚΕΠΕ τότε. Άρα ξέραμε από τότε ότι η προκήρυξη είναι προβληματική. Mm-hmm. Φτάνοντας λοιπόν στο σήμερα, αυτό που μας ενδιαφέρει είναι να μην αδικηθεί κανένας. Γνωρίζουμε ότι έχουν περάσει πολλά χρόνια, ότι ο κόσμος θέλει τα λεφτά του, πρέπει να πάρει τα λεφτά που δικαιούται, αλλά καλός ή κακός, ο στόχος είναι να μην αδικηθεί και κανένας. Mm-hmm. Γρήγορα, αλλά όχι να κλείσουμε όπως. Έτσι, καταλαβαίνω την πίεση του κόσμου και μέσα σε αυτές τις δύσκολες οικονομικά συγκυρίες να πάρει τα χρήματά του. Δεν θέλω όμως σε καμία περίπτωση, με κόστος την καθυστέρηση, αν θέλετε, της μιας, δύο, τρεις εβδομάδες, ένα μήνα, όχι από τώρα ένα μήνα βέβαια, έτσι, εννοώ το προηγούμενο διάστημα, προκειμένου να μην αδικηθεί κανένας. Mm. Ήδη οι πληρωμές για το 2012, τη βιολογική γεωργία του 2012, γίνονται σε αυτούς που με τον προηγούμενο υπολογισμό είχαν πάρει μέρος των χρημάτων τους και είχαν ποινές. Mm-hmm. Ή και κάποιοι δεν είχαν πάρει καθόλου. Αυτό λοιπόν για το 2012 επιλύθηκε και προχωράμε στην πληρωμή του 2013 πλέον. Mm-hmm. Έτσι, άρα αυτό που μας ενδιαφέρει είναι να πάρουν όλοι τα χρήματά τους, τα χρήματα που δικαιούνται, χωρίς πρόστιμα και ποινές και φυσικά όσο το δυνατόν γρηγορότερα. Μάλιστα. Θέλω και ένα σχόλιο για τη χθεσινή συνάντηση της Εκκλησίας με την κυβέρνηση. Είχαμε εμπριστικές δηλώσεις τις τελευταίες ημέρες, τόσο από την πλευρά του Νίκου Φίλη, με όσα υπόθηκαν τέλος πάντων για το ρόλο της Εκκλησίας στη Χούντα, αλλά και από την πλευρά του Ιερώνυμου, ότι εδώ το χωράφι μας καίγεται και εμείς τραγουδάμε. Παρ' όλα αυτά, χθες είδαμε ότι και οι δύο έριξαν νερό στο κρασί τους.
Θα έλεγα να μην μιλάμε για την Εκκλησία, γιατί η Εκκλησία είναι ένα σώμα. Μιλάμε για την ηγεσία του κλήρου. Μεταξύ της ηγεσίας του κλήρου, λοιπόν, ήταν η κόντρα και της πολιτικής ηγεσίας. Νομίζω ότι ήταν μια παρεξήγηση όλο αυτό το πράγμα. Ήδη ο Πρωθυπουργός από την προηγούμενη εβδομάδα, όπου υπήρχε η προημηρησία διατάξεως συζήτηση για την παιδεία, είχε δώσει το στίγμα της εκτόνωσης. Είχε πει δηλαδή ότι στα θρησκευτικά θα διδάσκεται πρωτευόντως το δόγμα και δευτερευόντως η θρησκεολογία, δηλαδή η ανάλυση των άλλων θρησκειών. Να. Αυτό το είχε δώσει ήδη ο Πρωθυπουργός το στίγμα την προηγούμενη εβδομάδα. Κακώς υπήρχε μια σειρά δηλώσεων άστοχων, κατά τη γνώμη μου, όλο το προηγούμενο διάστημα, και μετά φυσικά την τοποθέτηση του Πρωθυπουργού ήταν ανεπίτρεπτο να υπάρχουν. Και εγώ το είχα διαβάσει, το είχα προβλέψει, αν θέλετε, ότι αυτή η ιστορία θα μπορούσε να λυθεί και να τελειώσουμε μια συνάντηση επίπεδου Πρωθυπουργού με την ηγεσία του κλήρου. Όπως και έγινε τελικά εχθές. Αυτό οδήγησε στην εκτόνωση. Η παρεξήγηση λύθηκε, γιατί να σας πω και κάτι. Την εισήγηση για την αλλαγή του μαθήματος στα θρησκευτικά δεν την εισηγήθηκε η πολιτική ηγεσία του Υπουργείου Παιδείας. Ήταν μια εντολή που είχε δοθεί το 2014 στο Επιστημονικό Ινστιτούτο από τον προηγούμενο Υπουργό Παιδείας για την εξέταση της διδασκαλίας του μαθήματος των θρησκευτικών. Μέσα σε αυτή την Επιστημονική Επιτροπή, λοιπόν, ήταν και θεολόγοι, ήταν και εκπρόσωποι της Εκκλησίας. Έτσι, εκεί έγινε αυτή η συζήτηση, τα αποτελέσματα της οποίας διαβάστηκαν από τη σημερινή ηγεσία και προχώρησε στις αλλαγές οι οποίες προτάθηκαν. Μάλιστα. Γι' αυτό σας λέω, όλο αυτό ήταν μια κακή, μια παρεξήγηση που ενδεχομένως με δηλώσεις οι οποίες είχαν εχμέσει, παραφράστηκαν ή μεταφράστηκαν κακώς από τη μία και την άλλη πλευρά, φτάσαμε εδώ που φτάσαμε. Πάντως, σε κάθε περίπτωση, το ζήτημα θεωρείται ότι διευθετήθηκε και προχωράμε σε ομαλοποίηση των σχέσεων. Μάλιστα. Και κάτι τελευταίο, θέλω και ένα σχόλιο και από την πλευρά σας. Δεν είχαμε μια τοποθέτηση εδώ στον αέρα του Fly για το θέμα των συνταξιούχων και όλων αυτών που έγιναν με τα χημικά τις τελευταίες ημέρες. Συζητήθηκε, σχολιάστηκε, θέλω και τη δική σας τοποθέτηση. Κοιτάξτε, να διαχωρίσουμε τις πολιτικές από τις επιχειρησιακές ευθύνες. Σίγουρα ο Υπουργός ανέλαβε τις πολιτικές ευθύνες, όντας ο φυσικός προϊστάμενος της επιχειρησιακής ομάδας, δηλαδή ο φυσικός προϊστάμενος αστυνομίας. Τη δεδομένη στιγμή όμως, και όπως φάνηκε από την έρευνα την οποία διενεργήθηκε αμέσως, υπήρχε μία, αν θέλετε, υπέρβαση των εντολών που είχαν δοθεί από τους επιχειρησιακούς υπεύθυνους. Έτσι, η εντολή ήταν μη χρήση βίας. Ήταν ξεκάθαρο αυτό. Ήταν μη χρήση βίας. Τώρα κάποιοι παράκουσαν την εντολή, θα δούμε τι θα δείξει και η ΕΔΕ και πώς θα αποδοθούν οι ευθύνες. Έτσι. Ωραία. Η εντολή πάντως για τη μη χρήση βίας ήταν ξεκάθαρη. Και αυτό το αναγνωρίζει και η ηγεσία, ας πούμε, η επιχειρησιακή ηγεσία της ελληνικής αστυνομίας.